Η Άνω Πόλη Κυπαρισίας πλημμύρισε από κόσμο, ζωντανή μουσική και πολλές μυρωδιές, καθώς αποτέλεσε τον τρίτο σταθμό του φετινού φεστιβάλ γαστρονομίας Peloponnese Food Stories. Παραγωγοί και τυποποιητές από όλη τη Μεσσηνία παρουσίασαν την πλούσια γκάμα των μεσσηνιακών προϊόντων στην γραφική Άνω Πόλη της Τριφυλιακής Κομμόπολης. Ντόπιοι και επισκέπτες γεύθηκαν τα παραδοσιακά κεράσματα που είχαν ετοιμάσει οι γυναίκες μέλη των πολιτιστικών συλλόγων της περιοχής, ενώ το αποκορύφωμα της βραδιάς αποτέλεσε ο διαγωνισμός επιτραπέζιας ελιάς από γευσιγνώστες του Σχολείου Ελιάς και Ελαιολάδου και η γευσιγνωσία Ίνου και Ελαιολάδου. Στη βαρύτητα που δίδεται στη γαστρονομία ως ένας εναλλακτικός τρόπος τουρισμού στάθηκε ο υπεύθυνος επικοινωνίας Χρήστος Κουσουρής. Ο Πελοπόννησος δεν είναι μόνο ήλιος και θάλασσα, αλλά μπορεί να επιδείξει πάρα πολλές μορφές τουρισμού, που πολύ σημαντικό είναι ο βιωματικός τουρισμός. Ο επισκέπτης που θα έρθει στην Πελοπόννησο θα επισκεφτεί και θα οργανώσει το πρόγραμμά του και θα έχει μια ατζέντα με πάρα πολλά activities να κάνει. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί η Πελοπόννησος θεωρώ ότι είναι μία από τις πιο σημαντικές περιφέρειες της Ελλάδος και του τουρισμού μας. Ήρθαν οι πλέον διακεκριμένοι δημοσιογράφοι από όλη την χώρα, τα μεγαλύτερα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί η γιορτή αυτή θα καθιερωθεί κάθε χρόνο και πιστεύουμε ότι τα αποτελέσματα μέσα από τα δημοσιογραφικά, μέσα από τα δημοσιεύματα θα φέρουν τη μέγιστη δημοσιότητα για τη Μεσσηνία και για την Κυπαρισία μας. Ένα φεστιβάλ που ενισχύει και την επιχειρηματικότητα, καθώς αναδεικνύει την πλούσια γκάμα των μεσσηνιακών προϊόντων, φέρνοντας κοντά τους καταναλωτές με τους παραγωγούς και τους τυποποιητές. Είμαστε σε μια πάρα πολύ ωραία εκδήλωση στα Food Stories Πελοποννήσου, τα οποία γίνονται φέτος 2 Σεπτέμβρη του 2023 στην Άνω Πόλη Κυπαρισίας. Να συγχαρώ προσωπικά την Αντιπεριφερειάρχη Τουρισμού, κυρία Άννα Καλογεροπούλου, το Δήμο Τριφυλίας, τον Εμπορικό Σύλλογο Κυπαρισίας, αλλά και την Ένωση Ξενοδόχων Καταλυμάτων Δήμου Τριφυλίας, οι οποίοι συμβάλλαν σε αυτήν την υπέροχη διοργάνωση. Πραγματικά σήμερα ο κόσμος ήταν άνω κάθε προσδοκίας, η παραγωγή ήταν εδώ και δείξαν αυτό που θέλουμε όλοι, ότι η γαστρονομική ταυτότητα της περιοχής μας υπάρχει, πρέπει να την αναδείξουμε και την επόμενη μέρα να αναδείξουμε τον τόπο μας, γιατί τα καλύτερα έρχονται.